Γεια σας. Αυτό είναι ένα cubic βίντεο που θα κάνω 3 solve στο 2x2, 3x3 και στο Pyramids. Αυτό θα ανεβαίνει κάθε μήνα για να βλέπω πόσο γρήγορος και πόσο έχω βελτιωθεί. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να δω λίγο τους κύβους. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το Pyramids. Αχ, ευπέρω, δεν την ξέρω. Λοιπόν, όλα μαζί 51-21. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε like, subscribe και έρχονται περισσότερα βίντεο. Λοιπόν, ο επόμενος στόχος είναι να κατέβω κάτω από 40 τον επόμενο. Αυτό ήταν όλο. Γεια σας.